Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Τζιόβας για το Πιτροχόν και σήμερα έχουμε μαζί μας το BYD Seal U DMI. Πάμε να σας το παρουσιάσουμε. Το Seal U είναι ένα μεγάλο SUV. Το μήκος του φτάνει τα 4,8 μέτρα και το φάρδος του είναι σχεδόν 1,9 μέτρα. Αρκετά μεγάλο σε διαστάσεις. Ο σχεδιασμός του είναι εντυπωσιακός. Ωραία φώτα steel boomerang, αεροδυναμικές γραμμές. Γενικά είναι ένα ωραίο SUV και αρκετά εντυπωσιακό στο μάτι και λόγω του όγκου του, αλλά λόγω και του πολύ ευρωπαϊκού σχεδιασμού του. Στο πίσω μέρος ο σχεδιασμός είναι εξίσου εντυπωσιακός. Ενιαίο φωτιστικό σώμα, όλα LED. BYD το μοντέλο, all wheel drive που είναι η έκδοσή μας. Ψεύτικη αραγωγή εδώ. Και γενικά και πίσω ένα δυναμικό SUV με ωραίες γραμμές. Πάμε να δούμε τώρα τους χώρους του Seal. Ηλεκτρικό άνοιγμα. Καλή ταχύτητα, θα μπορούσε να είναι και πιο γρήγορο. Εδώ τα καλώδια φόρτισης. 425 λίτρα. Δεν είναι εντυπωσιακός ο χώρος, ειδικά για τον όγκο του. Είναι λίγος ο χώρος για αποσκευές. Έλα από εδώ να δείξουμε. Κάτω έχει εδώ όλα kit επισκευής, καλώδια. Το πάτωμα είναι και διπλό, οπότε άμα ρίξουμε τα καθίσματα θα έρθει στην θέση του. Εδώ με τα καθίσματα πέφτουν μόνο από μπροστά, γίνεται επίπεδο. Βέβαια ο χώρος, όπως είπαμε, είναι μικρός για το μέγεθος του αυτοκινήτου και κλείνει πάλι ηλεκτρικά. Πάμε να δούμε και τους χώρους στο εσωτερικό του. Αρκετά άνετο το σαλόνι για τους πίσω επιβάτες. Χώρος για τα γόνατα άπλετος. Βλέπετε είναι και πιο πίσω από ό,τι οδηγάω. Χώρος για το κεφάλι υπάρχει, αρκετός. Τα πίσω καθίσματα κιόλας μπορεί να ξαπλώσουν λίγο για πιο άνετο ταξίδι. Υπάρχει και πάνω ηλιορροφή. Isofix θέσεις, θήκες, καθώς και θήκες και για μπουκάλια στην ποτηροθήκη. Πολύ άνετο, ακόμα και για 3 επιβάτες. Εδώ το πάτωμα δεν υπάρχει τούνελ, παρόλο που είναι τετρακίνητο, λόγω του έχει ηλεκτροκινητήρα πίσω. Άνετο για ταξίδια. Η εργονομία είναι πολύ καλή, έχει και υποβραχιόνιο εδώ για να στηριζόμαστε, αλλά και να προφίλουμε το καφέ μας και οριακά και το μπουκάλι μας, το παγούρι μας. Για τον κλιματισμό και για τους πίσω επιβάτες υπάρχουν αραγωγή εδώ πίσω, ρυθμίζουμε και την ένταση και θύρες Type-C και μια θήκη εδώ πέρα για μικροπράγματα. Εντυπωσιακή είναι και η πανοραμική οροφή. Ανοίγει μέχρι πίσω. Και ευάερο και ευήλιο. Μπαίνοντας στο εσωτερικό του BYD, το πρώτο πράγμα που σε εντυπωσιάζει είναι η ποιότητα. Όλα είναι εξαιρετικά. Δέρματα, διζαϊνά τα πλαστικά, ακόμα και τα σκληρά. Η εργονομία
είναι πολύ καλή και αυτή. Η συναρμογή στα περισσότερα σημεία είναι και αυτή πάρα πολύ καλή. Και γενικά είναι ένα εσωτερικό αρκετά ποιοτικό που βρίσκεις μόνο σε premium ευρωπαϊκά μοντέλα. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά των BYD είναι η μεγάλη οθόνη εδώ στο κέντρο, 15,6 inches που φιλοξενεί το infotainment και 12,3 inches για πίνακα οργάνων. Πάμε να το δούμε. Πατάμε το κουμπί το start. Εντυπωσιακή οθόνη. Το κλασικό η περιστροφή. Άχρηστη τιμή. Περιστρέφεται. Εντυπωσιακό το εσωτερικό. Έχει τα πάντα. Navigation. Για το ραδιόφωνο. Πλούσιο το μενού. Εύκολο στη χρήση του. Φυσικά κουμπιά δεν υπάρχουν για το κλιματισμό πλην του on-off που υπάρχει από εδώ. Όλα τα χειριζόμαστε μέσα από την οθόνη. Εύκολο το μενού, αλλά και πάλι θέλει χρόνο να εξοικειωθείς μαζί της. Θήκες για δύο κινητά εδώ που φορτίζουν και ασύρματα. Ωραίος ολευγές. Από εδώ ρυθμίζουμε τα προγράμματα οδήγησης. Αν θέλουμε να είναι ηλεκτρικό ή υβριδικό. Και τα mode που έχει πάρα πολλά. Θα δείξουμε εδώ. Για χιόνι, normal, eco, sport, για άμμο, έχει διάφορα. Τα οποία τα ρυθμίζουμε από αυτό το διακόπτη. Το αυτοκίνητο εξοπλίζεται και με κάμερες παντού. Μπρος, πίσω, αριστερά, δεξιά. Έχει τα πάντα. Πολυλειτουργικό το τιμόνι. Έχει τα πάντα. Αυτόματη οδήγηση. Κρατάει τη λωρίδα κυκλοφορίας. Απόσταση από τους μπροστινούς. Μη αυτόνομο σύστημα. Διακόπτης εδώ για το χειρισμό του παραθύρου. Τους καθρέφτες. Μεγάλη θήκη εδώ. Για ένα παγούρι. Εδώ θήκη για να βάζουμε τα κινητά με θύρες C-Type. Θήκη για το παγούρι εδώ. Κράτα Χριστάρα. Το ντουλαπάκι εδώ. Αρκετά μεγάλο. Και μια μεγάλη θήκη εδώ στο κέντρο. Χάνεσαι, για να δούμε πόσο βαθιά είναι. Τεράστια θήκη, χωράει τα πάντα. Δερμάτινα καθίσματα και εδώ, πολύ καλής ποιότητας. Και για το καθισματάκι Isofix και εμπρός. Η συγκεκριμένη έκδοση είναι η Design. Είναι plug-in hybrid και ηλεκτροκινητήρα και βενζινοκινητήρα. Έχει ένα βενζινοκινητήρα 1500 κυβικών turbo και η συνολική απόδοση του συστήματος είναι σε 324 άλογα συνδυαστικά και έχει και 550 νιουτόμετρα ροπής. Οι επιδόσεις, παρόλο που το βάρος του είναι 2 τόνους και 100 κιλά, είναι αρκετά καλές, 0-100 σε 5,9 δευτερόλεπτα και τελική ταχύτητα αγγίζει τα 180 χιλιόμετρα την ώρα. Νούμερα αρκετά καλά για το βάρος του και για τον όγκο του. Τώρα, το συγκεκριμένο μοντέλο μπορεί να κινηθεί και αμιγώς ηλεκτρικά και μπορεί να διανύσει 70 χιλιόμετρα την ώρα σε μικτές συνθήκες μέχρι και 90 χιλιόμετρα μόνο σε κίνηση στην πόλη. Σύμφωνα με τον κατασκευαστή, η συνολική αυτονομία του οχήματος και με βενζίνη και με ηλεκτρισμό είναι στα 870 χιλιόμετρα. Εμείς διανύσαμε μαζί του αρκετά χιλιόμετρα, ήρθαμε από Θεσσαλονίκη και Αθήνα και φάγαμε σχεδόν όλο το ρεζερβουάρ, μείνανε 120 χιλιόμετρα αυτονομίας και είχαμε 40% μπαταρία ακόμα. Και η μέση κατανάλωση, εντάξει, στο ταξίδι δεν δουλεύει το υβριδικό το σύστημα αρκετά, ήταν στα 8,5 λίτρα. Ούτε πολύ, ούτε λίγο για τον όγκο του αυτοκίνητου. Στο δρόμο το Seal U είναι εντυπωσιακά άνετο.
Η ανάρτησή του είναι πάρα πολύ μαλαγή. Σε κάποιους βέβαια μπορεί να αρέσει, σε κάποιους άλλους όχι. Η αλήθεια είναι πως άμα τη συνηθίσεις σου αρέσει, γιατί προσφέρει πάρα πολύ άνεση. Δεν είναι καθόλου σπορ βέβαια, αλλά έχει άνεση. Περνάει πάνω από όλες τις λακκούβες και δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Το ατού του είναι ο αυτοκινητόδρομος που ταξιδεύει άνετα. Η ηχομόνωση είναι πάρα πολύ καλή, αρκετά καλή. Δεν είναι κορυφαία, αλλά είναι αρκετά καλή. Το τιμόνι του έχει αρκετά καλή αίσθηση, καλό βάρος. Έχει και προγράμματα οδήγησης, το βάζεις και στο σπορ, οπότε υπάρχει πιο καλή ανταπόκριση από το κινητήρα και γίνεται λίγο πιο άμεσο το τιμόνι. Γενικά είναι ένα αυτοκίνητο που λατρεύει τον αυτοκινητόδρομο, αλλά και την πόλη. Πάμε τώρα να μιλήσουμε και για τη τιμή του αυτοκινήτου. Η βασική έκδοση, η προστιοκίνητη, ξεκινάει από τις 38.900 ευρώ και η συγκεκριμένη έκδοση που είναι τετρακίνητη, η design, ξεκινάει από τις 46.500 ευρώ. Μια πάρα πολύ ανταγωνιστική τιμή και έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα και πολύ λίγα μειονεκτήματα. Και για να κλείσουμε. Τα πλεονεκτήματα του αυτοκινήτου. Οι χώροι για τους επιβάτες. Η ποιότητα κατασκευής, πάρα πολύ καλή, τα υλικά εξαιρετικά. Δύσκολα βρίσκεις σε μοντέλο σε αυτή τη τιμή τέτοια υλικά. Η εργονομία πάρα πολύ καλή, εντυπωσιακή. Η τεχνολογία που κουβαλάει το αυτοκίνητο είναι full, όπως και εξοπλισμός. Και γενικά για τη τιμή του παρέχει τα πάντα. Στα αρνητικά είναι η ανάρτηση που είναι αρκετά μαλακή σε αυτά που έχουμε συνηθίσει στα ευρωπαϊκά μοντέλα. Αν και νομίζω BYD το έχει επιλέξει αυτό, έτσι να είναι αυτή η άνεση που προσφέρει το μοντέλο. Και το μεγαλύτερο αρνητικό για μένα είναι ο χώρος αποσκευών που για τον όγκο του, βέβαια το έχουν όλα τα plug-in αυτό το πρόβλημα, τα περισσότερα ουσιαστικά, για τον όγκο του έχει μικρό προπαγκάζ. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, σας περιμένουμε για την επόμενη δοκιμή. Προσοχή θέλει εδώ στο προπαγκάζ, καθώς οι Ευρωπαίοι είμαστε πιο ψηλοί από τους Κινέζους. Θα μπορούσε να ανοίγει λίγο παραπάνω για να μην κοπανάμε τα κεφάλια μας. Και μια μικρή θήκη εδώ για μικροπράγματα και μια θήκη εδώ που δεν ξέρουμε γιατί είναι, ίσως είναι για τα χαρτάκια από το πάρκινγκ, βολική, ή για να κρατάμε τις πιστωτικές μας. Ελπίζω να μην χρεώνει. Η ηχομόνωση είναι βασική σε ένα αυτοκίνητο για να απολαύσεις με ησυχία το ταξίδι σου. Το BYD το προσφέρει αυτό. Βέβαια, αν δεν έχεις